Καλησπέρα φίλοι και φίλες μου, τι μου κάνετε, είστε όλοι καλά, εγώ είμαι η Κατερίνα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ιδιαίτερο κέικ, ένα κέικ με μύρτιλα. Το ξέρετε ότι τα μύρτιλα είναι αντιοξυδωτικά και πρέπει να τρώμε κάθε μέρα μύρτιλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω εδώ ζάχαρη άχνη. Τη βάζω μέσα στο μπολ, τη ζάχαρη άχνη. Και σπάω ένα-ένα τα αυγά, το πρώτο αυγό. Ανακατεύω καλά το πρώτο αυγό. Βάζουμε το δεύτερο αυγό, ένα-ένα, να αφομοιωθεί πρώτα το ένα και μετά βάζουμε το υπόλοιπο. Ανακατεύουμε και το δεύτερο αυγό. Βάζουμε τώρα και το τρίτο αυγό. Βάζουμε και αυτό μέσα. Βάλαμε και τα τρία αυγά. Τώρα προσθέτουμε εδώ λίγο γιαουρτάκι στραγγιστό. 150 γραμμάρια γιαουρτάκι στραγγιστό. Το ανακατεύουμε και αυτό. Τώρα θα προσθέσω το βούτυρο. Βάζω μέσα και το βούτυρο. Το ανακατεύω και αυτό καλά. Βάλαμε και το βούτυρο. Τώρα τελευταίο υλικό, το αλεύρι κοσκινισμένο. Τα υλικά θα σας τα έχω κάτω στην περιγραφή με δοσολογίες. Βάζω το αλεύρι, προσθέτω και ένα φακελάκι baking powder μέσα και αυτό. Βάζουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Ρίχνω τώρα και όλο το υπόλοιπο αλεύρι να αφομοιωθεί καλά με τα υπόλοιπα υλικά. Βάλαμε και το αλεύρι. Τώρα τελευταίο υλικό, τα μύρτιλά μας. Τα έχω αλευρώσει τα μύρτιλα για να μην πάνε στο πάτο. Έτσι θα κάνετε κι εσείς. Θα τα αλευρώσετε καλά
για να μην πάνε στο πάτο τα μύρτιλα. Ένα τελευταίο ανακάτεμα με τη σπάτουλα. Το ανακατεύουμε τη σπάτουλα. Λοιπόν, έχω εδώ αλευρώσει, βούτυρο-αλευρώσει, μία μακρόστενη φόρμα του κέικ. Προσθέτω μέσα το μείγμα του κέικ με τα μύρτιλα. Εδώ είναι το πρώτο, έχω και δεύτερο αλευρωμένο, βούτυρο-αλευρωμένο ταψάκι του κέικ. Βάζω το υπόλοιπο μείγμα. Εδώ ωραία το στρώνουμε, ωραία ομοιόμορφα, να ψηθεί μετά και ομοιόμορφα. Έτσι το στρώνουμε να πάει παντού. Το χτυπάμε και λίγο να φύγει ο αέρας. Και τώρα το ψήνουμε. Έχω προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα. Αυτό το κέικ θέλει αέρα. Συνήθως όλα τα κέικ τα ψήνουμε στις αντιστάσεις. Σε αυτό το κέικ κάνουμε εξαίρεση και το ψήνουμε στον αέρα. Πάμε λοιπόν να τα βάλουμε στο φούρνο και θα τα δούμε μετά έτοιμα ψημένα. Θα σας τα δείξω μετά έτοιμα ψημένα. Εδώ έχουμε έτοιμο ψημένο το πεντανόστιμο κέικ μας με τα μύρτιλα. Το γλασάρουμε τώρα. Έχω φτιάξει εδώ ένα γλάσο λεμονιού. Έχω βάλει ζάχαρη άχνη με ένα λεμόνι. Το γλασάρουμε το κέικ. Εδώ βάζουμε το γλάσο από πάνω. Εδώ το έχουμε γλασάρει, τώρα το κέικ. Βάζω και τα υπόλοιπα μύρτιλα. Το στολίζουμε με τα υπόλοιπα μύρτιλα. Έτσι. Και το απαλαμβάνουμε. Θα κόψουμε τώρα ένα κομμάτι να το δούμε, θα δοκιμάσω κι εγώ. Να το δούμε και μέσα. Μέσα είναι γεμάτο μύρτιλα. Μιλάμε, είναι full στα αντιοξυδωτικά. Πολύ ωραίο και αφράτο, το πιο αφράτο κέικ που έχετε φάει. Με τα μύρτιλα που είναι αντιοξυδωτικά και παίρνουμε πολλές βιταμίνες. Για να δοκιμάσουμε. Πάρα πολύ ωραίο. Φτιάξτε το φίλοι μου. Μιλάμε το πιο αφράτο κέικ που έχω φάει.
και με τα μύρτιλα είναι ό,τι πιο θρεπτικό. Για τα παιδάκια σας, για το καφέ σας, με το τσάι σας. Φτιάξτε το, σας το συνιστώ, να είναι επιφύλακτα.